Ένα πρώτο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι δεν ελέγχουν την ποιότητα του αυτοκινήτου, που εξαρτάται πάρα πολύ από τα χιλιόμετρα, το βιβλίο service, την καλή συντήρηση του αυτοκινήτου, τον προηγούμενο ιδιοκτήτη και ίσως και έναν έλεγχο που μπορεί να πραγματοποιήσετε με ένα μηχανικό της αρεσκίας σας. Αυτό θα σας βοηθήσει να έχετε μια πλήρη εικόνα του αυτοκινήτου που αγοράζετε για να ξέρετε αν τελικά αξίζει τα λεφτά του. Έχει παρατηρηθεί πολλές φορές ότι τα αυτοκίνητα που πωλούνται είναι από το εξωτερικό χωρίς παρελθόν. Αφού δεν μπορούμε να βρούμε το ιστορικό τους, έχετε λοιπόν το δικαίωμα και μπορείτε να ζητήσετε από τον έμπορο το ιστορικό του αυτοκινήτου και οτιδήποτε στοιχεία μπορεί να σας προσκομίσει για να δείτε την καλή ποιότητα και τελικά τι αυτοκίνητο αγοράζετε. Ένα πρώτο λάθος που κάνουν οι περισσότεροι είναι δεν ελέγχουν την ποιότητα του αυτοκινήτου, που εξαρτάται πάρα πολύ από τα χιλιόμετρα, το βιβλίο service, την καλή συντήρηση του αυτοκινήτου, τον προηγούμενο ιδιοκτήτη και ίσως και έναν έλεγχο που μπορεί να πραγματοποιήσετε με ένα μηχανικό της αρεσκίας σας. Αυτό θα σας βοηθήσει να έχετε μια πλήρη εικόνα του αυτοκινήτου που αγοράζετε για να ξέρετε αν τελικά αξίζει τα λεφτά του. Έχει παρατηρηθεί πολλές φορές ότι τα αυτοκίνητα